τα λένε σιγά το κουμπί που τραβά. Εγώ δεν είπα μπορεί να πεθάνει, Αλλά. Να φέρουμε ρωσίδες δεν θες. Πάσου. Τους ανιχνευτές του χρυσού, ξέρεις τι έχουμε εδώ κρυμμένα. Ζαυρό, Εκτός από των Γερμανών έχουμε και από τους Τούρκους. Και από το Μεγάλο Έξανδρο μπορεί να έχει μείνει κάτι της. Μπροστά. Είσαι τώρα εσύ για δουλειά. Καλά ζούμε. Λοιπόν, ζεις καλά, γιατί μήνας μπει, μήνας βγει, η Ελένη σου κουμπάει το μισθό με φροντιστήριο. Μπράβο. Ξεκίνα τώρα, ναι. Εγώ όμως δεν έχω Ελένη, έχω τη μάνα μου. Και από πάνω έχω και τα αδέρφια της χωρμένου του πατέρα μου, που θέλει να την πετάξει στον δρόμο. Κυραρίνη. 60 χρονών γυναίκα. Με χρήμα, σαν σογιάς. Ποιο είναι το πατρικό. Γιατί ρε, με κι άλλο. Από το ίδιο του Μπενβέ, έχω Γερμανό. Όλα πολλά. Τα δολάρια ρε, που θα κάνεις λέβα στη Βουλγαρία, στη Μαύρη.